και η οποία, για να το συνδέσουμε και με την επικαιρότητα, δημιουργήθηκε μετά από την διαγραφή πολλών από εμάς, συγκεκριμένα του Πάρκ Μουτσινά και μου, πριν 1,5 χρόνο, από τον ίδιο τον κύριο Κουβέλη, διότι εμείς προτείναμε τότε να γίνει αυτό το οποίο γίνεται τώρα. Δεν είπα το πατησίες αυτό, απλώς επειδή υπόθηκε πριν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ λέει δεν συνεργαζόμαστε με κανέναν και με τον Βενιζέλο κλπ. Εγώ λοιπόν να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που γίνεται αυτή η συζήτηση μεταξύ της ΔΙΜΑΡ και του ΣΥΡΙΖΑ. Χαίρεστε περισσότερο που γίνεται η συζήτηση μεταξύ της ΔΙΜΑΡ, χαίρεστε περισσότερο για τη συζήτηση ανάμεσα σε ΔΙΜΑΡ και ΣΥΡΙΖΑ ή και για τη συζήτηση ανάμεσα σε ΔΙΜΑΡ και ΠΑΣΟΚ? Εγώ πιστεύω ότι το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα το οποίο έχει μια μεγάλη ιστορία και προφανώς δεν περιορίζεται στην σημερινή του μορφή που είναι μια καρικατούρα του ότι υπήρξε το ΠΑΣΟΚ. Άρα χαίρεστε περισσότερο με τη συνεργασία της σημερινή? Όχι, να σας εξηγήσω, θα τα πάρουμε ένα-ένα. ΔΙΜΑΡ και μετά θα σας πω για το ΠΑΣΟΚ. ΔΙΜΑΡ χαίρομαι και θα ήθελα, δεν μπορώ να μην πω το εξής. Εάν η ΔΙΜΑΡ είχε κάνει το 2012 αυτό το οποίο κάνει σήμερα, αντί να γελιοποιηθεί με τη συμμετοχή της στην κυβέρνηση, ενώ είχε υποσχεθεί ότι δεν θα είναι το δεκανίκι του κ. Σαμαρά κτλ. Μετά το να φύγει από την κυβέρνηση αυτή χωρίς να δώσει καμία εξήγηση, θα είχε 1,2%, θα είχε 12%. Έτσι όπως το θέλετε, αντιλαμβάνεστε ότι το γελιοποιηθεί αγγίζει και τον ίδιο τον Κουβέλη. Ναι, πιστεύω ότι ο κύριος Κουβέλης έχει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι εγώ χαίρομαι που ο κύριος Κουβέλης αυτή τη στιγμή, έστω και καθυστερημένα, διότι όπως λένε και τα Ευαγγέλια, ακόμα και ο εργάτης της 11ης ώρας είναι ευπρόσδεκτος. Να σας κάνω μια ερώτηση, με επιτρέπετε, σε σχέση με την τοποθέτηση αυτή. Θεωρείτε ότι η φθορά στην ΔΙΜΑΡ ήρθε περισσότερο λόγω της συνεργασίας της με την Νέα Δημοκρατία στη συγκυβέρνηση ή λόγω του ότι αποχώρησε με τον τρόπο που αποχώρησε? Και τον δύο, κύριε Σταφυρόπουλε. Καταρχήν, όταν προσχώρησε στην κυβέρνηση, παρά τις αποφάσεις που είχαμε πάρει όλοι μαζί, που είχαμε πει να υποστηρίξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν καλό, το οποίο δεν τηρήθηκε βέβαια, χωρίς να συμμετέχουμε, ο κ. Κουβέλης το ανέτρεψε, συμμετείχε σε μια κυβέρνηση χωρίς να εφαρμόζει αυτό το πρόγραμμα. Όταν υπάρχει ένας εθνικός σκοπός, όμως, επειδή είσαστε άνθρωπος ο οποίος έχει πολιτική συνέπεια και εντυμότητα. Να έχω μια συνέπεια. Και ο Φώτης ο Κουβέλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει αυτόν τον τόπο. Αντιλαμβάνεστε και θεωρώ ότι αντιλαμβάνονται και όσοι μας ακούνε και οι παρευρισκόμενοι εδώ, ότι υπήρξε μια κίνηση εθνικής υπευθυνότητας από πλευράς του κ. Κουβέλη, όπως και των άλλων μελών της κυβέρνησης, παρόλο που αυτό ήταν κάτι λίγο δύσκολο να ευδοκιμήσει έτσι εύκολα. Με όλη την εκτίμηση που έχω σε εσάς, αυτά τα πράγματα είναι ασόβαρα. Όταν κατεβαίνει σε μια εκλογή τον Μάιο, τον Ιούνιο και λες ρητά, εγώ δεν θα είμαι το αριστερό άλοθη της πολιτικής του κ. Σαμαρά και του κ. Βενιζέλου και την επομένη των εκλογών κάνεις ακριβώς το αντίθετο, τι μου μιλάτε τώρα για ευθύνη? Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Κύριε Βουδούρη, εδώ πέρα Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, Σαμαράς με τον Βενιζέλου λέγαμε ότι να συνεργαστούμε καθόλου. Δημοκρατική αριστερά και ήταν ξεκάθαρη. Να ολοκληρώσω, αν μου επιτρέπετε, και να έρθω και στο Πασόκ. Για τη ΔΙΜΑΡ, χαίρομαι που γίνεται αυτό, έστω και καθυστερημένα. Χαίρομαι που ο κύριος Κουβέλη σιγά σιγά προσχωρεί σε κάτι το οποίο κατά την άποψή μου πρέπει να γίνει προκαιρού. Αλλά λέω το εξής. Δεν θα πρέπει ο κύριος Κουβέλης να παίζει με την υπόθεση της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Η ιστορία ότι θα αποφασίσει σύμφωνα με το πολιτικό κλίμα, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν στέκει. Αυτό το πρέπει είναι πολύ σοβαρό που λέτε. Πάρα πολύ σοβαρό. Πρέπει να μας πει ξεκάθαρα από ποια μεριά είναι. Είναι από αυτή τη μεριά ή είναι από εκείνη τη μεριά. Διότι αν δεν το κάνει, θα κάνει κακό στον ίδιο το δικό του το πολιτικό κόμμα. Να το πει ξεκάθαρα τώρα πριν τις συναντήσεις. Πρέπει ξεκάθαρα να πει εάν θα ψηφίσει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, αν θα είναι ο ίδιος υποψήφιος και όχι να μας λέει θα αποφασίσω με το κλίμα, δηλαδή ποιο κλίμα, δεν καταλαβαίνω. Τώρα, μιλάμε για το Πασόκ. Αφήνεται να εννοηθεί ότι οι τελευταίες κινήσεις που έχουν γίνει από την πλευρά του κυρίου Κουβέλη ίσως και να οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση. Και έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο. Έτσι, και έχουν στόχο ακριβώς την υποψηφιότητά του. Βλέπω μια ομίχλη. Μάλιστα. Όταν κάποιος σου λέει θα αποφασίσω σύμφωνα με το τι θα είναι η πολιτική της κυβέρνησης σε 8 μήνες, θα αλλάξει η πολιτική κυβέρνηση σε 8 μήνες, το πιστεύει κανένας? Σύμφωνα με το τι θα είναι το πολιτικό κλίμα, δηλαδή τι περιμένουμε, τι σημαίνει αυτά τα πράγματα. Αυτά τα πράγματα δεν είναι σοβαρά. Τα γεγονότα τα ξέρουμε, αυτή τη στιγμή οι πολιτικές είναι διαμορφωμένες, υπάρχει μια πολιτική την οποία εφαρμόζει η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, υπάρχει μια άλλη πρόταση, έχουμε όλα τα χαρτιά ανοιχτά πάνω στο τραπέζι, πρέπει να πούμε ξεκάθαρα πού το πάμε. Δεν μπορούν να μπαίνουν προσωπικές ατζέντες, διότι εδώ πέρα μόνο για προσωπικές ατζέντες μπορεί να πρόκειται. Αν ο κύριος Κουβέλης προταθεί από τον κύριο Σαμαρά κτλ. Αυτό είναι το κλίμα, το ξεκαθαρίσω.
Το κλείνω λοιπόν αυτό το θέμα. Μου είπατε για το ΠΑΣΟΚ. Εγώ πιστεύω ότι το ΠΑΣΟΚ είναι κάτι το οποίο το διαπίστωσα ακόμα μια φορά και πρόσφατα που ήμουν υποψήφιο στην Πελοπόννησο. Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα το οποίο είναι χτυπημένο στο κεφάλι, αλλά διατηρεί ένα σώμα. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα του ΠΑΣΟΚ είναι ότι έχει απαξιώσει όλες τις βασικές αρχές που κάνανε, αν θέλετε, την ιστορική του υπόσταση. Το ΠΑΣΟΚ ήταν ένα κόμμα το οποίο υπερασπίστηκε τη μικρομεσαία τάξη και ήταν ένα κόμμα το οποίο ήταν ανάχωμα απέναντι σε μια ακραία δεξιά πολιτική. Αυτή τη στιγμή είναι το κόμμα το οποίο κονιορτεοποιεί τη μεσαία τάξη, τη συρρυκνώνει, την καταστρέφει και είναι το κόμμα χάρη στο οποίο κυβερνάει η πιο ακραία δεξιά. Δηλαδή υπάρχει μια πλήρη αντιστροφή. Και αυτό το εκπροσωπεί ο κ. Βενιζέλος. Με το κόμμα του κ. Βενιζέλου δεν μπορεί να υπάρξει συνεργασία, ούτε καν συζήτηση. Δεν υπάρχει έδαφος για συζήτηση. Με το σώμα όμως του ΠΑΣΟΚ, με αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι προσιλωμένοι σε αυτή την ιστορική πορεία του ΠΑΣΟΚ, που είναι ένα κόμμα το οποίο αυτοπροσδιορίζεται κεντροαριστερό, προοδευτικό, δημοκρατικό κτλ. Προφανώς μπορεί να υπάρξει μια συζήτηση, τουλάχιστον μια συζήτηση. Σε αυτό πιστεύω ότι πρέπει να υπάρξει κάποια στιγμή. Όταν όμως το ΠΑΣΟΚ ή όποια άλλη εκδοχή του ΠΑΣΟΚ, η ελιά ή οτιδήποτε, ή όποιο τμήμα αυτού του χώρου ξεκαθαρίσει και αυτό με έναν απλό τρόπο, με έναν κατανοητό τρόπο, ποια είναι η πορεία του. Και όταν θα ξεκαθαρίσει βέβαια ότι δεν ακολουθεί την νεοφιλελεύθερη πολιτική αυτή τη στιγμή του κ. Σαμαρά. Θα με επιτρέπετε να κάνω σχολιασμό κάτι που ακούστηκε πριν και δεν έκανα επανέμβαση. Επειδή θεωρώ ότι ασχέτως της συγκυβερνήσεως, τα κόμματα Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ δεν θα